Γεια σας παιδιά, αυτό είναι ένα τέλειο παιχνίδι το Fruit Ninja. Αν θέλετε κατεβάστε το. Τώρα εγώ θα παίξω... Και αν σας αρέσει κάντε subscribe και like. Λοιπόν, και εγώ τώρα θα παίξω arcade mode, είναι το αγαπημένο μου, δεν ξέρω για εσάς, γράψτε κάτω στα σχόλια. Αν το έχετε, κατεβάστε το. Πατάω play game, μου λέει 60 seconds. Και τα κόβω όλα, δεν είμαι και ο καλύτερος. Όντως, το βλέπω κι εγώ. Έχουμε και τον επιφωνητή. Ω, πάτησα φρέντζι, τώρα μου βγάζει πάρα πολλά φρύτα. Το χαρμούζι! Πέφτουν πολλά. Όπα. Όμως σε λίγο τελειώνει το φρέντζι, δεν κρυώται για πάντα. Είναι αυτές οι 3 μπανάνες. Οι πολύχρωμες πατήστετες. Προσοχή στις βόμβες. Τώρα εγώ έχω deflect εδώ πέρα, αλλά εσείς αν δεν έχετε, που δεν θα έχετε αν δεν είστε πολύ καλοί παίχτες. Ναι. Αυτό. Να προσέχετε τις βόμβες. Όπα. Όχι. Δεν τα πάμε και τέλεια, τα βλέπετε. Ναι. Να, είδα, μου βγάλε deflect τώρα που σπάσα μια βόμβα. Αυτό είναι σαν στάβλος. Ναι, αυτό είπα και εγώ. Είναι ένα dodge, δεν ξέρω γιατί μου το έβαλε. Όπ, τελείωσε ο χρόνος. Όχι, έπεσε το ρόδι ρε φίλε. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Κάντε like και εγγραφή. Κατεβάστε το παιχνίδι αν σας άρεσε. Γεια σας. Και χαρά. Έχουμε και άλλα 2 βίντεο. Πηγαίνετε τα, δείτε τα. Το ένα είναι σορτσάκι, το άλλο είναι κανονικό βίντεο. Εντάξει. Γεια σας.